Στην Ιερή Παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας και της Βυζαντινής Τέχνης, ο Άγιος Λουκάς ο Ευαγγελιστής είναι ο πρώτος που ζωγράφισε την Παναγία με το Χριστό βρέφος. Το έργο αυτό, η Παναγία Προυσιώτισσα, αποτελεί το πρωτότυπο πρότυπο από το οποίο προέρχονται όλες οι μεταγενέστερες εικόνες της Θεοτόκου. Η τιμή αυτή αποδίδεται στο Λουκά, διότι ήταν από τους πρώτους που κατέγραψαν τη ζωή του Κυρίου και της Παναγίας και διότι ζωγράφισε εκ του φυσικού, έχοντας ως πρότυπο την ίδια την υπεραγία Θεοτόκο. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική παράδοση, ο Λουκάς ζωγράφισε 3 εικόνες της Θεοτόκου, λαμβάνοντας 3 σανίδια από άγγελο για το σκοπό αυτό. Μία από αυτές είναι η πρωταρχική Προυσιώτισσα, η οποία αργότερα αντιγράφηκε πολλές φορές, μεταφέροντας τη χάρη και την ευλογία της. Η ίδια η Παναγία ευλόγησε την εικόνα λέγοντας «Η χάρις του εξεμού τεχθέντος, διεμού μετά της εικόνος ταύτης έστω», δηλώνοντας ότι η χάρη του Χριστού θα συνοδεύει πάντοτε την εικόνα αυτή. Οι 3 ιερές εικόνες που αποδίδονται στο Λουκά είναι η Παναγία η Προυσιώτισσα στον Προυσό Ευρυτανίας, η Παναγία Πορταΐτισσα στο Άγιον Όρος και η Παναγία των Βλατάδων στη Θεσσαλονίκη. Η εικόνα της Παναγίας της Προυσιώτισσας φυλασσόταν αρχικά σε ναό της Προύσας στη Μικρά Ασία. Κατά την περίοδο του Αυτοκράτορα Θεοφύλου, 829-842, όταν οι Άγιες εικόνες διώκονταν από τους οικονομάχους, ένας ευλαβής νέος την πήρε για να τη διαφυλάξει και κατευθύνθηκε προς τη στερεά Ελλάδα. Καθοδόν, στην περιοχή της Θράκης, η εικόνα χάθηκε και εμφανίστηκε θαυματουργικά μέσα σε σπηλιά στον τόπο όπου βρίσκεται σήμερα η Μονή Προυσού. Εκεί την ανακάλυψαν βοσκοί, καθοδηγημένοι από θεϊκό σημείο. Μας πάμε Μονή Προυσού. Μονή Προυσού από εδώ. Η θαυμαστή αυτή φανέρωση οδήγησε στην ίδρυση της Μονής Προυσού. Οι 2 πρώτοι μοναχοί, Διονύσιος και Τιμόθεος, αφιερώθηκαν ολοκληρωτικά στη διακονία της Παναγίας και στη φύλαξη της Ιεράς Εικόνας. Η εικόνα είναι θαυματουργή, ευεργετή, θεραπεύει και προστατεύει όσους την προσεγγίζουν με πίστη. Πλήθος προσκυνητών σειραίει ιδιαίτερα στις 23 Αυγούστου, ημέρα της εορτής της. Η έβρεσή της μέσα στη σπηλιά, συνοδευόμενη από θεϊκό φως, φανέρωσε την εκλογή του τόπου από την ίδια τη Θεοτόκο. Αυτό υπήρξε το πρώτο μεγάλο θαύμα που σφράγισε την ιστορία της Μονής. Το πλήθος των αφιερωμάτων, των δεήσεων και των ευχαριστήριων μαρτυριών, παλαιών και σύγχρονων, αποτελεί ζωντανή απόδειξη των θαυμαστών επεμβάσεων της Παναγίας στη ζωή των πιστών. Ο Γεώργιος Καραϊσκάκης είχε ιδιαίτερη σχέση με τη Μονή. Τον Προυσό τον χρησιμοποιούσε ως καταφύγιο και ορμητήριο λόγω της φυσικής οχύρωσης της περιοχής.
προσευχήθηκε και ορκίστηκε μπροστά στην εικόνα της Προυσιώτισσας πριν από μάχες, εμπιστευόμενος στην προστασία της. Σώζεται μέχρι σήμερα το λεγόμενο κελί του Καραϊσκάκη. Μετά από σοβαρή ασθένεια, θεραπεύτηκε με τη βοήθεια της Παναγίας και άφησε αφιερώματα ευγνωμοσύνης. Τη θεωρούσε προστάτηδά του και στήριγμα στον αγώνα. Στη Μονή κατέφυγαν και άλλοι οπλαρχηγοί της στερεάς Ελλάδας. Το 1823, κατά τα Προυσιώτικα, οι Οθωμανοί επιτέθηκαν στην περιοχή, όμως οι Έλληνες αμήνθηκαν γενναία, έχοντας ακλόνητη πίστη. Η Προυσιώτισσα αναδείχθηκε προστάτηδα της Ρούμελης και σύμβολο του αγώνα. Για τους αγωνιστές του 21, η πίστη ήταν άρρηκτα δεμένη με την ελευθερία και ο όρκος μπροστά στην εικόνα είχε ιερό και αδιάσπαστο χαρακτήρα. Κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1944, τα γερμανικά στρατεύματα κατέστρεψαν μεγάλο μέρος των κτηρίων της Μονής. Η ιερή εικόνα όμως παρέμεινε άθικτη, προστατευμένη θαυματουργικά στο βράχο όπου φυλάσσεται. Μέχρι σήμερα, αναρρύθμιτοι πιστοί μαρτυρούν ότι με την προσευχή τους μπροστά στην Προυσιώτισσα έλαβαν θεραπεία, παρηγοριά και ενίσχυση στις δοκιμασίες τους. Η Παναγία συνεχίζει να απλώνει τη σκέπη της, να χαρίζει ελπίδα και να στηρίζει όσους προστρέχουν σε εκείνη με πίστη και ταπείνωση. Καθώς αφήνω πίσω μου το μονοπάτι της Παναγίας και αντικρίζω την Ιερά Μονή Προυσού, η καρδιά μου γεμίζει ευγνωμοσύνη και ειρήνη. Κάθε βήμα σε αυτό το ευλογημένο μονοπάτι ήταν μια προσευχή, κάθε ανάσα μια σιωπηλή δοξολογία.
Νιώθω πως η Παναγία περπάτησε μαζί μου, με κράτησε στις ανηφοριές, μου έδωσε δύναμη στις στιγμές της κούρασης και φως της σκέψης μου. Το τοπίο, η σιωπή του βουνού, ο ήχος του αέρα στα δέντρα, έγιναν μια ιερή συνομιλία με τον Θεό. Φεύγω από εδώ με καθαρό νου, με ταπεινή καρδιά και με πίστη πιο δυνατή. Παίρνω μαζί μου την ευλογία της Παναγίας και την ειρήνη αυτού του τόπου για να φωτίζουν την καθημερινότητά μου και να με οδηγούν σε κάθε μου βήμα.